Μαρτυριάρα καρδιά του Έντγκαρ Αλαν Πόε. Πράγματι, είμαι πολύ νευρικός, τρομερά νευρικός. Πάντα ήμουν. Γιατί όμως προσποιείστε πως είμαι τρελός? Η ασθένεια έχει οξύνει τις αισθήσεις μου. Δεν τις έχει καταστρέψει, δεν τις έχει αμβλύνει. Πάνω από οτιδήποτε είχα άψογη την αίσθηση της ακοής. Έχω ακούσει τα πάντα από ουρανό και γη. Έχω ακούσει πολλά και από την κόλαση. Πως είμαι τρελός. Προσέξτε και παρακολουθήστε με πόση διάβγεια, με πόση ηρεμία μπορώ να σας διηγηθώ ολόκληρη την ιστορία. Είναι αδύνατο να πω πως εισέβαλε εξ αρχής η ιδέα στο μυαλό μου, αλλά μόλις το κατέκτησε, με στίχιον ενυχθημερών. Σκοπό δεν είχα κανέναν. Πάθος δεν ένιωθα κανένα. Τον αγαπούσα το γέρο. Ποτέ του δεν μου έκανε κακό. Ποτέ του δεν με προσέβαλε. Καμία επιθυμία δεν ένιωθα για τα χρυσάφια του. Πιστεύω πως ήταν το μάτι του. Ναι, αυτό ήταν. Ένα από τα μάτια του θύμιζε αυτά των όρνιων. Ένα μάτι ξεθοριασμένο μπλε με μια μεμβράνη πάνω του. Κάθε φορά που αυτό το μάτι έπεφτε πάνω μου, το αίμα μου πάγωνε. Και έτσι αργά, σταδιακά, μου καρφώθηκε στο μυαλό να αφαιρέσω τη ζωή του γέρου και με αυτόν τον τρόπο να απαλλαγώ από το μάτι του μια για πάντα. Προσέξτε τώρα όμως, θα με πάρετε για τρελό. Οι τρελοί δεν γνωρίζουν το παραμικρό. Μα μόνο να βλέπατε, αν βλέπατε με πόση σύνεση προχώρησα, με πόση προφύλαξη, με πόση διορατικότητα, με πόση μυστικότητα προχώρησα επί το έργο. Δεν ήμουν ποτέ πιο ευγενικός με το γέρο από ότι όλη τη βδομάδα πριν τη δολοφονία. Κάθε βράδυ, κοντά στα μεσάνυχτα, γύριζα το μάνταλο της πόρτας του και την άνοιγα. Τόσο απαλά. Και μετά, όταν την είχα ανοίξει αρκετά ώστε να χωράει το κεφάλι μου, έβαλα ένα φανάρι σβηστό, ερμητικά κλειστό, ερμητικά, χωρίς να αφήνω καμία δεσμίδα φως να περάσει. Ύστερα πέρασα από μέσα το κεφάλι μου. Αχ, θα γελούσατε αν βλέπατε με πόση μαεστρία πέρασα το κεφάλι μου. Το κουνούσα αργά, πολύ πολύ αργά, με τρόπο που δεν θα διέκοπτε τον ύπνο του γέρου. Μου πήρε σχεδόν 1 ώρα να περάσω ολόκληρο το κεφάλι μου από το άνοιγμα, όσο χρειαζόταν για να μπορώ να τον βλέπω να κοιμάται στο κρεβάτι του. Αχ, ένας τρελός θα ήταν τόσο συνετός. Και λοιπόν όταν το κεφάλι μου ήταν πια και τα καλά μες στο δωμάτιο, άνοιξα με πολύ πολύ προσοχή το φανό. Αχ, με πόση προσοχή, μα πόση προσοχή. Γιατί ο Μεντεσές έτριζε. Τον άνοιξα ίσα τόσο που χρειαζόταν για να πέσει μια ανεπαίσθητη δέσμη φωτός σε αυτό το μάτι του όρνιου. Και αυτό το έκανα για 7 βράδια. Κάθε βράδυ, ακριβώς τα μεσάνυχτα. Μα έβρισκα πάντα το μάτι κλειστό. Και έτσι μου ήταν αδύνατο να εκπληρώσω το έργο μου, αφού δεν ήταν ο γέρος που με τυραννούσε. Ήταν το χαλασμένο του μάτι. Και κάθε πρωί όταν ξημέρωνε, έμπαινα με τόλμη στο δωμάτιό του. Του μιλούσα θαραλέα, τον αποκαλούσα με το όνομά του σε εγκάρδιο τόνο. Και εκείνος με ενημέρωνε πως πέρασε τη νύχτα του. Βλέπετε λοιπόν ότι θα ήταν ένας πολύ σοφός γέρος αν είχε υποψιαστεί πως κάθε βράδυ, ακριβώς τα μεσάνυχτα, τον παρατηρούσα ενώ κοιμόταν. Την 8η νύχτα άνοιξα με ακόμα περισσότερη προσοχή την πόρτα. Ο λεπτοδείκτης ενός ρολογιού κινούνταν γρηγορότερα από το χέρι μου. Ποτέ πριν από εκείνο το βράδυ δεν είχα νιώσει την πλήρη έκσταση των ικανοτήτων μου, της πυρτάδας μου. Αδίκως προσπαθούσα να συγκρατήσω τα συναισθήματα του θριάμβου μου. Σκεφτόμουν πως ήμουν εκεί, έχοντας ανοίξει λίγο-λίγο την πόρτα, και ούτε που φανταζόταν τις κινήσεις ή τις μύχιες σκέψεις μου. Σε αυτή την ιδέα άφησα να μου ξεφύγει ένα γελάκι. Και ίσως να με άκουσε, γιατί ξαφνικά ανακάθισε στο κρεβάτι του σαν να ξύπνησε. Τώρα ίσως να πιστέψετε πως θα αποχωρούσα, όμως όχι. Το δωμάτιό του ήταν θεοσκότεινο, τα παραθυρόφυλλα ερμητικά κλειστά από φόβο για τυχόν διαρρήκτες. Και ξέροντας πως δεν μπορούσε να δει τη μισάνοιχτη πόρτα, εγώ συνέχιζα να έχω το πάνω χέρι, πάντα το πάνω χέρι. Πέρασα το κεφάλι μου μέσα και ακριβώς τη στιγμή που ετοιμαζόμουν να ανάψω το φανό, πάνω που ξεσφράγιζα το πορτάκι, ο γέρος ανασηκώθηκε φωνάζοντας: «Ποιος είναι εκεί?» Παρέμεινα εντελώς ακίνητος και δεν είπα λέξη. Για μια ολόκληρη ώρα δεν κουνήθηκα από τη θέση μου και όλη αυτή την ώρα δεν τον άκουσα να αποκοιμιέται. Ήταν συνεχώς ξύπνιος, αφού γκραζόταν, όπως ακριβώς έκανα κι εγώ τις νύχτες ολόκληρες πριν, ακούγοντας τα ρολόγια του θανάτου στον τοίχο. Μα να που τώρα άκουγα ένα αδύναμο στεναγμό και ήξερα πως ήταν αναστεναγμός θανάσιμου τρόμου. Ήταν αυτός ο υποβόσκον, πνιχτός ήχος που πηγάζει από τα βάθη της υπερφορτωμένης με δέος ψυχής. Γνώριζα καλά αυτόν τον ήχο. Πολλές βραδιές ακριβώς τα μεσάνυχτα, όταν ο κόσμος κοιμόταν, ανάβλιζε και από το δικό μου στέρνο,
δυναμώνοντας με την αποτρόπαιη ηχό του τους τρόμους που με τυραννούσαν. Λέω πως τον ήξερα καλά. Ήξερα τι ένιωθε ο γέρος και τον λυπόμουν, παρόλο που κατά βάθος γελούσα. Ήξερα πως παρέμενε ξύπνιος από τον πρώτο κιόλας ανεπαίσθητο θόρυβο όταν στριφογυρνούσε στο κρεβάτι. Οι φόβοι του όλο και δυνάμωναν. Προσπαθούσε να τους κατευνάσει όμως μάταια. Μονολογούσε. Δεν είναι παρά ο αέρας στην καμινάδα. Είναι μόνο ένα ποντίκι που διασχίζει το δωμάτιο. Ή είναι μόνο το τετέρισμα ενός τριζωνιού. Ναι, προσπαθούσε να καθησυχάσει τον εαυτό του με αυτές τις υποθέσεις, μα ήταν ανούσιο. Ανούσιο! Γιατί ο θάνατος τον πλησίαζε, λούζοντάς τον με τη μαύρη σκιά του, τυλίγοντας αυτήν το θύμα του. Και ήταν η θρηνητική επίδραση της άειλης σκιάς που τον έκανε να νιώθει, αν και δεν έβλεπε μήτε άκουγε, την παρουσία του κεφαλιού μου στο δωμάτιο, να την νιώθει. Αφού πέρασε αρκετή ώρα που περίμενα υπομονετικά, χωρίς να τον ακούω να ξαπλώνει ξανά, αποφάσισα να ανοίξω πολύ λίγο, ίσα που, μια ρογμή στο φανάρι. Έτσι το άνοιξα. Δεν φαντάζεστε πόσο ύπουλα, ώσπου μία μόνη θα μπει ακτίνα σαν ιστός αράχνης, ξέφυγε από τη ρογμή και έπεσε πάνω στο μάτι του όρνιου. Ήταν ανοιχτό, ορθά ανοιχτό, και μία μανία με καταλάμβανε καθώς το κοιτούσα. Το έβλεπα με πάσα λεπτομέρεια, ολόκληρο ένα θαμπό μπλε, με μια αποτρόπαιη μεμβράνη πάνω του που με πάγωνε στο κόκαλο. Όμως δεν έβλεπα τίποτα άλλο από το πρόσωπο ή το είναι του γέρου, γιατί είχα καθοδηγήσει την ακτίνα σαν από ένστικτο θαρής, ακριβώς πάνω στο καταραμένο σημείο. Και δεν σας έχω πει πως αυτό που λανθασμένα παίρνετε για τρέλα δεν είναι τίποτα άλλο παρά υπερδιέργηση της λογικής. Τώρα, λέω, έφτασε στα αυτιά μου ένας χαμηλός πνιχτός ήχος, όπως κάνει το ρολόι που το πνίγεις με βαμβάκι. Ήξερα καλά αυτό τον ήχο. Ήταν ο χτύπος της καρδιάς του γέρου. Πήρωνε τη μανία μου, όπως το χτύπημα των τυμπάνων να αναζωπυρώνει το θάρρος του στρατιώτη. Αλλά ακόμα και εκείνη τη στιγμή συγκρατήθηκα και παρέμεινα ακίνητος. Μόλις που ανέπνεα. Κρατούσα το φανάρι ακίνητο. Δοκίμαζα πόσο σταθερά μπορούσα να κρατήσω την ακτίνα πάνω στην κόρη. Στο μεταξύ ο διαβολικός χτύπος της καρδιάς δυνάμωνε. Λεπτό με το λεπτό γινόταν όλο και πιο γρήγορος, όλο και πιο δυνατός. Ο τρόμος του γέρου πρέπει να ήταν απερίγραπτος. Δυνάμωνε. Σας λέω δυνάμωνε κάθε στιγμή. Με παρακολουθείτε? Σας το είπα. Είμαι νευρικός. Λοιπόν είμαι. Και τώρα, μες στη μαύρη ώρα της νύχτας, κατά μεσής της αποτρόπαιης σιωπής του παλιόσπιτου, ένας τόσο παράξενος θόρυβος, σαν αυτός που με οδηγούσε σε έναν ανεξέλεγκτο τρόμο. Κι όμως, για μερικά λεπτά ακόμα συγκρατήθηκα και παρέμεινα στήλη άλατος. Μα ο χτύπος όλο και δυνάμωνε. Πίστευα πως η καρδιά θα εκραγεί. Και τώρα μια νέα αγωνία με κυρίευε, ότι κάποιος γείτονας θα άκουγε το θόρυβο. Η ώρα του γέρου είχε έρθει. Με μια δυνατή κραυγή άναψα το φανάρι και όρμησα στο δωμάτιο. Ούρλιαξε μια φορά, μονάχα μία. Μέσα σε μια στιγμή τον τράβηξα στο πάτωμα και αναποδογύρισα πάνω του το βαρύ κρεβάτι. Ύστερα χαμογέλασα χαρούμενος που έφερα την αποστολή εις πέρας. Όμως για πολλά λεπτά η καρδιά συνέχισε να χτυπάει με ένα υπόκοφο ήχο. Δεν με απασχολούσε βέβαια. Δεν θα μπορούσε να ακουστεί πέρα από τον τοίχο. Σταδιακά έπαψε. Ο γέρος ήταν νεκρός. Μετακίνησα το κρεβάτι και εξέτασα το πτώμα. Ναι, ήταν κόκαλο, νευρικά κοκαλωμένος. Ακούμπησα το κεφάλι μου πάνω στην καρδιά και το κράτησα εκεί για κάμποσα λεπτά. Δεν είχε σφιγμό. Ήταν νεκρός. Το μάτι του δεν θα με τυραννούσε πια. Αν ακόμα με περνάτε για τρελό, θα πάψετε μόλις σας περιγράψω πόσο σχολαστικά έλαβα τα μέτρα μου για να κρύψω το πτώμα. Η νύχτα έφυγε και ενήργησα βιαστικά αλλά σιωπηλά. Πρώτα απ' όλα διαμέλησα το πτώμα. Έκοψα το κεφάλι και τα χέρια και τα πόδια. Ύστερα ξερίζωσα 3 τάβλες από το πάτωμα του δωματίου και τα έβαλα όλα ανάμεσα στο κενό. Μετά τοποθέτησα ξανά τις τάβλες, τόσο έξυπνα, τόσο επιδέξια, που κανένα ανθρώπινο μάτι, ούτε καν το δικό του, δεν θα μπορούσε να διακρίνει κάτι περίεργο. Δεν υπήρχε τίποτα να καθαρίσω, κανενός είδους λεκές, καθόλου αίμα πουθενά. Πρόσεξα πολύ γι' αυτό. Η μπανιέρα τα είχε απορροφήσει όλα. Όταν ολοκλήρωσα αυτές τις διαδικασίες ήταν 4 τα ξημερώματα. Πίσα σκοτάδι σαν τα μεσάνυχτα. Καθώς η καμπάνα σήμαινε την ώρα, άκουσα χτυπήματα στην πόρτα. Κατέβηκα ανάλαφρος να την ανοίξω. Τι είχα άλλωστε να φοβηθώ. 3 άντρες μπήκαν μέσα. Μου συστήθηκαν με απόλυτη ευγένεια ως αστιφύλακες. Ένας γείτονας άκουσε μία κραυγή μες στη νύχτα.
Υποψίες για κάτι ύποπτο εξαπλώθηκαν, πληροφορίες κατέφθασαν στα γραφεία της αστυφυλακής και εκείνοι, οι αστυφύλακες, κλήθηκαν να ελέγξουν τα περίχωρα. Χαμογέλασα. Γιατί, τι είχα να φοβηθώ. Τους καλωσόρισα. Η κραυγή, τους είπα, ήταν δική μου, εξαιτίας ενός εφιάλτη. Ο γέρος ανέφερα έλειπε στην εξοχή. Ξενάγησα τους επισκέπτες μου σε ολόκληρο το σπίτι. Τους προέτρεψα να ψάξουν καλά. Τους οδήγησα εν τέλει στο υπνοδωμάτιο. Τους έδειξα τους θησαυρούς του, ασφαλείς, ανέγκυχτους. Στον ενθουσιασμό της αυτοπεποίθησής μου έφερα καρέκλες στο δωμάτιο και επέμενα να ξεκουραστούν από την ένταση. Ενώ εγώ, στην άγρια φθάδια του αψεγάδιαστου θριάμβου μου, έβαλα την καρέκλα ακριβώς πάνω στο σημείο όπου κοίτονταν το πτώμα του θύματος. Οι αξιωματικοί ήταν ικανοποιημένοι. Η συμπεριφορά μου τους είχε πείσει. Αισθανόμουν εξαιρετικά άνετα. Καθίσαμε και καθώς τους απαντούσα εύθυμα, κουβέντιαζαν για οικεία πράγματα. Σύντομα όμως έπιασα τον εαυτό μου να χλωμιάζει και ευχόμουν να φύγουν. Το κεφάλι μου πονούσε και ένα βουητό τρυπούσε τα αυτιά μου, αλλά εκείνοι κάθονταν ακόμα εκεί και συζητούσαν. Το βουητό έγινε πιο έντονο, συνεχιζόταν και γινόταν όλο και πιο έντονο. Άρχισα να μιλάω ακόμα πιο παρορμητικά για να ξεφορτωθώ αυτή την αίσθηση. Όμως όσο συνεχιζόταν, τόσο πιο απόλυτο χαρακτήρα αποκτούσε, μέχρι που με την ώρα συνειδητοποίησα ότι ο θόρυβος δεν ήταν μέσα στα αυτιά μου. Χωρίς αμφιβολία, ήμουν πλέον κατάχλωμος. Παραδόξως όμως μιλούσα ασταμάτητα και υψώνοντας τη φωνή μου. Ο ήχος παρόλα αυτά δυνάμωνε. Και τι μπορούσα να κάνω. Ήταν ένας χαμηλός, αχνός, γρήγορος ήχος. Έμοιαζε πολύ με τον ήχο που κάνει ένα ρολόι πνιγμένο σε βαμβάκι. Πάλεψα να βρω ανάσα, κι όμως οι αξιωματικοί ούτε που τον άκουγαν. Μιλούσα όλο και πιο γρήγορα, κατάπαυστα, αλλά ο θόρυβος δυνάμωνε σταθερά. Σηκώθηκα και συζήτησα για διάφορα πράγματα, με ψηλή φωνή και απότομες χειρονομίες. Ο θόρυβος όμως δυνάμωνε σταδιακά, γιατί δεν έφευγαν. Περιπλανήθηκα πάνω κάτω στο πάτωμα με βαρύ βηματισμό, σαν εξοργιστικά ενθουσιασμένος από τις παρατηρήσεις των δύο ανδρών. Μα ο θόρυβος δυνάμωνε σταδιακά. Ω Θεέ μου, τι μπορούσα να κάνω. Άφρισα, χτυπήθηκα, βλαστήμησα. Τίναξα την καρέκλα που καθόμουν και την κοπάνισα πάνω στους σανίδες. Μα ο θόρυβος τα κάλυψε όλα και δυνάμωνε συνεχώς. Γίνονταν όλο και πιο δυνατός, πιο δυνατός, πιο δυνατός. Και ακόμα οι άντρες μιλούσαν εύθυμα, χαμογελούσαν. Ήταν δυνατό να μην τον ακούνε. Παντοδύναμε Θεέ. Όχι, όχι. Άκουγαν, υποψιάζονταν, ήξεραν. Περιπέζανε τον δρόμο μου. Αυτό πίστευα και αυτό πιστεύω. Οτιδήποτε άλλο ήταν καλύτερο από αυτό το μαρτύριο. Οτιδήποτε άλλο πιο υποφερτό από αυτή τη χλέβη. Δεν μπορούσα να ανεχτώ άλλο αυτά τα υποκριτικά χαμόγελα. Ένιωθα πως πρέπει να ουρλιάξω ή να πεθάνω. Και τώρα πάλι, αχ, πιο δυνατά, πιο δυνατά, πιο δυνατά. Αχρή, στρίγγισα. Μην υποκρίνεστε άλλο. Ομολογώ το έγκλημα. Και αμέσως ξερίζωσα τις σανίδες. Εδώ είναι ο χτύπος της βδελιρής καρδιάς του. Αστυνομικές ιστορίες, ιστορίες φαντασίας και μυστηρίου. Αφήγηση Άννα Γκίκα για το Murder by Craft.